Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι. Πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Ποιο είναι το θέμα για σήμερα. Βασίλισσα Ράβδων, μάλιστα. Είσαι σε μία φάση, βασικά εδώ απασχολεί αυτή την ενέργεια τώρα το ότι εκεί γυρίζει ανάδρομος ο Ερμής νομίζω και θα πρέπει λέει να μην τρέχει πολύ το μυαλό σας, να διπλοτσεκάρει τα πάντα αυτό το χρονικό διάστημα γιατί θέλετε να αποφασίσετε να κάνετε κάποια πράγματα αυτό το χρονικό διάστημα, ιδιαίτερα τα κορίτσια, τα οποία για να έχετε ένα είδος ανεξαρτησίας, λίγο γίνεστε πιο αισιόδοξοι να μην μην το παρακάνετε λίγο αυτό το χρονικό διάστημα, ειδικά μέχρι τον Ιούνιο ή 15 Ιουλίου. Λίγο προσοχή λοιπόν με το πάθος και ό,τι αφορά αυτό, σε ό,τι αφορά τα επαγγελματικά σας και στα ερωτικά σας. Γιατί θα προσέξετε λίγο για να μην ξεφύγετε λόγω της παραπάνω αισιοδοξίας. Καλό είναι να είσαι αισιόδοξος, απλά να έχεις κάποια βάση γι' αυτό. Εγώ πάντα λέω ότι δυναμώστε και ξέρεις όλα αυτά τα λέω, αλλά εδώ πέρα λίγο θα προσέξετε αυτό το χρονικό διάστημα. Όταν φύγει αυτό το χρονικό διάστημα και είναι όλα σε μια ισορροπία, κάντε ό,τι θέλετε. Μια χαρά έρχεται, πάρα πολύ ωραία ενέργεια μου βγάζετε, θεραπευμένη λέει από το παρελθόν, πολύ το μυαλό σας χρησιμοποιείτε, τη λογική σας, καταπληκτική ενέργεια. Πολύ όμορφα πράγματα έρχονται στο σπίτι σας, στην οικογένειά σας, φίλοι, επανένωση, επανασυνδέσεις εδώ, χαμός. Σταθερότητα, θα νιώσεις ότι κάπου ανήκεις και εσύ, αποτελέσματα τα οποία θα σου δώσουν το εύνασμα να πάρεις αποφάσεις, άρα από κάπου περιμένεις κάποια αποτελέσματα εδώ. Είτε είναι θέματα υγείας, είτε είναι θέματα γενικότερα αποτελέσματα, που αφορούν αποτελέσματα, σε ζάλισα. Έχουμε εδώ επανένωση φίλων, οικογένεια, σταθερότητα όπως σου είπα, κάποιος επιστρέφει στο σπίτι, εσείς μπορεί να επιστρέφετε σε ένα σπίτι, μια γιορτή, μια αρμονία, ένας γάμος, έρχονται καταπληκτικά πράγματα. Και έχω και μια βασίλισσα Ξυφών που και αυτή έχει παλέψει πάρα πολύ με την ενέργεια εδώ του ζυγού που περιμένει. Ούτως ή άλλως, πόσο του μηνός έχουμε, 11, περιμένει από τις 13 και μετά να δικαιωθεί πάρα πολύ και να γίνουν κάποιες αποκαλύψεις που να βάλουν τα πράγματα σε μία σειρά. Γιατί θα γίνουν αποκαλύψεις, γιατί είπαμε έχουμε την Τρίτη είπα, δεν ξέρω, 13 του μηνός πότε έχουμε, δεν το είπα τυχαία την Τρίτη, κάτι θα γίνει την Τρίτη. Τέλος πάντων, αποκαλύψεις οι οποίες θα φέρουν μια ιδιαίτερα ισορροπία σε σένα. Έχω λοιπόν ισορροπία με τη βασίλισσα του αέρα. Έχω την εγκράτεια που μας μιλάει για ισορροπία, το ξώτης εδώ, και έχω στη μέση ένα κρυό. Κρυό, η Πανσέλινος είπαμε γίνεται πάνω στον άξονα ζυγού κρυού, δύο βασίλισσες, πολύ ισχυρή θηλυκή ενέργεια. Η Πανσέλινος είναι και αυτή, έχει μια θηλυκότητα, μια θηλυκή ενέργεια, μυστήριο, ένα ταξίδι ετοιμάζεται εδώ, μια γεμάτη ενέργεια, παίρνετε αποφάσεις πολύ σημαντικές στη ζωή σας, θεραπευμένες από όλα και με την εγκράτεια λέει ξαφνικό αλλάζουν λέει κάποια πράγματα που έχετε εσείς ως σκοπό, ηρεμείτε μέσα σας, έχετε τον αυτοέλεγχο, αυτό είναι που σου έλεγα λίγο πριν με τη βασίλισσα των Ράβδων, λίγο τον αυτοέλεγχό σας εδώ δείχνει ότι θα τα καταφέρετε, γι' αυτό πάρα πολύ ωραία ενέργεια, μου βγάλατε συγκλονιστική ενέργεια, πολύ ισχυρή, δύο βασίλισσες, η μία χρησιμοποιεί το μυαλό της και η άλλη το πάθος της, άρα κάτι που
θέλετε με παθιασμένο τρόπο στη ζωή σας, μπορεί να έχει να κάνει και, όχι μπορεί, έχει να κάνει και με τα ερωτικά σας αυτό, δημιουργούνται οι συνθήκες για να γίνουν πραγματικότητα. 8 ράδι, ξανά το ξώτης εδώ. Πολύ γρήγορες επικοινωνίες, πολύ γρήγορα γεγονότα, κίνηση, αλλαγές, άμεση δράση όχι της αστυνομίας, άμεσα αντιδράτε σε όλα αυτά. Περήφανοι για τον εαυτό σας, για όλα αυτά που έχετε καταφέρει. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι λίγο θα αγχωθείτε εδώ από όλη αυτή τη γρηγοράδα. Γι' αυτό σου λέω, θέλει λίγο βήμα-βήμα, επειδή θα αρχίσουν τα πράγματα να αλλάζουν και αυτό το εγγυώμαι. Τώρα το πώς αλλάζουν το θέμα, καλό ή κακό είναι αυτό, αλλά εδώ δείχνει κάτι με ευχές, οπότε μέχρι στιγμής καλά μας το πάει. Θα αλλάζουν, όμως κάποιοι δεν θα τους αρέσουν αυτές, κάποιους δεν θα αρέσουν αυτές οι αλλαγές, κάποιους που αφορά την ζωή σας, οπότε εκεί ίσως χρειαστεί λίγο να βάλετε μια αυτοσυγκράτηση να έχετε. Κάτι άλλο που βλέπουμε με τα 9 κύπελα, ένας ηχθής εδώ, αρχίζουν οι ευχές σας λέει να εκπληρώνονται, τι ωραία. Κάτι που δεν σε γέμιζε επίσης πας παρακάτω, κάποιος αναγνωρίζει τα συναισθήματά σου ή τα συναισθήματά του προς εσένα, οπότε συνδυασμός τώρα πάθους, αγάπης εδώ, κάποιος που στο παρελθόν σε εγκατέλειψε ή αποχωρίστηκες από αυτόν τον άνθρωπο, αναζήτησε την αλήθεια και έρχεται για να απολαύσετε το μέλλον σας. Αλλά εδώ τώρα λέει πέρα από τον πλούτο που δείχνει και στα επαγγελματικά σου ένα είδος πλούτου, έχουμε και συναισθηματικό πλούτο, πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Έλα παιδιά, το πάει πολύ καλά, 15 άκτινα εδώ, χαμός. 15 άκτινα, από τα 9 κύπελα, τα 15 άκτινα. Αυτό λέει που οραματίστηκες είχε να κάνει με τα επαγγελματικά σου, με την οικογένειά σου, τα παιδιά σου. Πάρα πολλές ευχές εδώ και δηλαδή, εντάξει, αν σου περιγράψω τι λένε τα 15 άκτινα, τι να σου πω τώρα, μιλάει για πλούτο, μιλάει για δυναστεία, καταλαβες, λέει για χρήματα τα οποία θα έχουν και επόμενες γενιές. Τι γίνεται ρε παιδιά, θα μας πέσει όλους μαζί το τζόκερ εδώ. Μακροπρόθεσμη επιτυχία, ρίζες, οικογένεια, πρόγονοι, εγκυμοσύνες, δυσέγγωνα, εγγόνια, παιδιά, χαμός, κάνει σχέδια. Τα σχέδια αυτά λέει έχουν κάποια ένδειξη, ήδη άρχισες να παίρνεις κάποιες ενδείξεις ότι θα πραγματοποιηθούν. Έχουμε τώρα έναν ακόλουθο ράβδον, ο οποίος, τι κάνει αυτός, ο οποίος τώρα εσύ είσαι εδώ, η επανασύνδεση, και γιατί μας έβγαλε επανασύνδεση, και καινούρια γνωριμία είναι αυτό, αλλά και εσύ είσαι εδώ. Όμως όλα είναι καινούρια, δηλαδή ξανά από την αρχή ή για την επανασύνδεση, κάτι που έμεινε στη μέση, στο σημείο που είχε μείνει, αλλά με άλλες συνθήκες. Δηλαδή πλέον το άτομο που προφανώς είχε φύγει εδώ στο παρελθόν, έρχεται να ολοκληρώσει κάτι που έμεινε στη μέση, με πάθος, με περιπέτεια, εδώ χαμός. Εντάξει, το αστέρι ήρθε και τα ολοκλήρωσε όλα αυτά. Εντάξει, εδώ να σταματούσα, καταλαβαίνεις ότι είναι συγκλονιστικό όλο αυτό που βλέπω. Το αστέρι λοιπόν ξανά μας μιλά για θαύματα, για ελπίδα, για να ξανανιώσεις, για βαθιά πίστη. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι σε έχω ζαλίσει λίγο και με την πίστη, αλλά δεν φταίω εγώ. Το αστέρι το λέει πολύ έντονα, θα το ξαναδείς αυτό μέσα σου. Κάπως στο παρελθόν εδώ είχες ξεφύγει λίγο. Έχεις ένα άστρο λέει που σε οδηγεί, έχεις ένα σκοπό, μια πνευματικότητα, έχεις έμπνευση, θετικότητα, έχεις κάνει θεραπεία ή βρίσκεσαι σε θεραπεία. Γενικά βρίσκεσαι σε μια φάση που νιώθεις ήρεμη και καθαρή μέσα σου, άρα δεν έχεις κάποιο θέμα με θυμούς. Έχεις καταλάβει ότι με την καλή σου ενέργεια και μόνο θα αλλάξουν τα πράγματα. Τώρα μπορεί να μην είστε όλοι στην ίδια ακριβώς θέση, στο αναφέρω συνέχεια αυτό, αλλά εδώ υπερισχύουν αυτοί που είναι σε αυτή τη θέση. Δηλαδή που έχουν περάσει τη διαδικασία της μάχης και βρίσκονται στη φάση που έρχονται τα αποτελέσματα. Καταπληκτικό. Εγώ εύχομαι σε όλους να γίνουν αυτό, αλλά όπως καταλαβαίνεις κάποιοι δεν είστε σε αυτή τη θέση εδώ, γιατί αυτή η θέση είναι πολύ ισχυρή, δηλαδή ότι τα έχετε βρει με τον εαυτό σας, δεν κρατάτε κακία σε κανέναν, έχετε συγχωρέσει τους πάντες που σας πλήγωσαν
Ναι, και αλλάζετε κύκλο στη ζωή σας, δηλαδή πω συγκλονιστικό. Ένα σκορπιός εδώ, κάρτα θανάτου. Τι είναι η κάρτα του θανάτου? Είναι ένα συμβολικός θάνατος και μία αναγέννηση μέσα από αυτό. Μεγάλες αλλαγές λοιπόν έρχονται στη ζωή σου και ήρθε η ώρα να προχωρήσεις, να μεταμορφωθείς και είσαι ακριβώς στη μετάβαση αυτής της κατάστασης. Αφήνεις πράγματα πίσω και ξεκινάς εκ νέου, ελευθερώνοντας. Κάποιοι είπαμε θα κάνετε καινούργια γνωριμία και θα ελευθερώσετε το παρελθόν. Κάποιοι άλλοι λοιπόν όμως που θα δεχτείτε την επανασύνδεση, ελευθερώνετε την έννοια της συγχώρεσης και συγχωρείτε τα άτομα και για να μπορέσετε, είπαμε, να κάνετε την επανασύνδεση που θα πετύχει. Η αλήθεια είναι, με το άρμα είχατε βρεθεί σε πολύ δύσκολη θέση στο παρελθόν, συναισθηματική. Κάποιοι βέβαια βλέπεις αφήνετε πίσω το παρελθόν και στα συναισθηματικά σας και εδώ βρίσκεστε σε μια φάση που το κάνετε με δυσκολία, αλλά καταλαβαίνετε ότι είπαμε ότι έτσι πρέπει να γίνει. Κάποιοι άλλοι κάνετε την πάτε σε μια καινούργια γνωριμία που εδώ δείχνει πολύ έντονη, πολύ πάθος, πολύ λαχτάρα, πολύ περιπέτεια, μεγάλη ευτυχία λοιπόν έρχεται στη ζωή σου. Και για την επανασύνδεση έρχεται κάποιος ενέργεια Σκορπιού, Καρκίνου, πολύ έντονα. Όλα τα ζώδια της, όλα, υδροχόος, εδώ χαμός γίνεται, ιχθύς, τοξότες, πανικός γίνεται, 10 πεντάκτηνα Παρθένος. Λοιπόν, έχει μια ενέργεια εδώ πέρα πολύ ισχυρή σε όλα τα ζώδια, έτσι. Το άρμα είναι η κίνηση που μέχρι τώρα ευχόσουν, μέχρι τώρα παρακαλούσες, μέχρι τώρα είχες μία αγωνία και τώρα είπαμε μέσα από τη θεραπεία γυρίζει κάποιος πίσω. Αυτός που γυρίζει είναι ένα κρυάρι, ένα λιοντάρι μάλλον, συγγνώμη, ένα λιοντάρι εδώ, ένας αυτοκράτορας, ο αυτοκράτορας, συγγνώμη, είναι κρυός, όλο μπερδεύομαι. Μπερδεύτηκα. Λοιπόν, ένας κρυός, ξαναλέω, το αστέρι έχει και τον ζυγό εδώ, είναι του υδροχόου βέβαια, αλλά έχει να κάνει με τα ζώδια του αέρα. Τέλος πάντων, αυτός εδώ τι κάνει τώρα, βλέπεις, σχεδιάζει ο αυτοκράτορας, σχεδιάζει την οικογένειά του, όμως βλέπεις 10 πεντάκτηνα από πάνω και είναι η οικογένεια. Θέλει την οικογένεια πίσω, αυτός εδώ, ή να δημιουργήσει μια παραδοσιακή οικογένεια. Καταλαβαίνεις? Μια παραδοσιακή οικογένεια λοιπόν που αυτό που θέλει πάνω απ' όλα είναι να υπάρχει ένα σεβασμό στον εαυτό του. Προφανώς στο παρελθόν τον έχασε αυτό το σεβασμό. Θέλει, αν είχατε χωρίσει και είχατε παιδιά, θέλει σαν πατέρας να καταφέρει πράγματα τα οποία στο παρελθόν τα είχε καταστρέψει. Γενικά θέλει μια πολύ αρσενική ενέργεια να φέρει στο σπίτι και πάνω απ' όλα να σου δώσει σταθερότητα και να πειθαρχήσει και να συγκεντρωθεί σε αυτά που θέλει να κάνει για την οικογένειά του. Μάλιστα, πολύ ωραία μας το πάει, 4 πεντάκτηνα, ένας εγώ καιρός εδώ, κοίταξε στην αρχή λίγο, θα έρθει λίγο, όχι δειλά ακριβώς, δεν είναι σωστή η λέξη αυτή που είπα, με μία τύπου κτητικότητα, ότι ξέρεις εδώ εγώ βάζω τα όρια μου, είναι η ζωή μου, είστε η ζωή μου, αυτό αφορά και τα παιδιά και τον γάμο και τα πάντα. Έτσι είπαμε λοιπόν με τα παιδιά και όλα αυτά που θέλει να φέρει ασφάλεια, να νιώσεις ασφάλεια, όχι μόνο εσύ και αυτός, το κάνει σαν επένδυση και αυτό το κάνει, είπαμε, για μακροπρόθεσμη ενέργεια. Εδώ λοιπόν είτε καινούρια γνωριμία γίνει, είτε επανασύνδεση γίνει, είπαμε ότι θέλει αυτό το άτομο να κάνει μια παραδοσιακή ένωση, για να δούμε για ποιο λόγο συμβαίνουν όλα αυτά. Για τον πύργο, που σημαίνει ότι πήρε τα μαθήματα αυτός ο άνθρωπος. Παίρνοντας λοιπόν τα μαθήματά του ή της, αν είσαι αγόρι που ακούς, τι έχει συμβεί εδώ πέρα τώρα? Ό,τι πέρασες εσύ, είπαμε, όταν χωριστήκατε εσείς οι δύο, και η καινούρια γνωριμία ταυτόχρονα περνούσε κάτι που δεν το ξέρεις εσύ, θα το μάθεις.
γκρεμίστηκαν όλα στη ζωή αυτού του ανθρώπου αυτό το χρονικό διάστημα. Αυτά που πίστευε ότι έχουν θεμέλια κτλ. Έρχεται μια ανατροπή αυτή τη στιγμή στη ζωή αυτού του ανθρώπου και αυτό και ίσως το διαισθάνεται κιόλας, γιατί βγάζει πολύ έντονη ενέργεια νερού. Τα ζώδια του νερού το ξέρουμε, το έχουμε πει και εδώ πολλές φορές, ότι διαισθάνονται πάρα πολύ και ίσως και πολύ πιο πριν από όταν είναι να συμβεί κάτι. Και αυτός ο άνθρωπος το διαισθάνεται και νιώθει ασφάλεια μόνο μαζί σου. Τώρα αυτός που δεν σε ξέρει, που είναι καινούρια γνωριμία, θα το μάθει αυτό βασικά. Αυτό που μας ενδιαφέρει αυτόν τον άνθρωπο είναι να αποκατασταθεί η φήμη του. Έχει κάνει πάρα πολλά λάθη. Πάρα πολλά λάθη. Γκρέμισε μία επιχείρηση, γκρέμισε ένα σπίτι, γκρεμίστηκαν πολλά πράγματα, πολλά όνειρα αυτού του ατόμου που γκρεμίστηκαν. Τι άλλο μας λέει εδώ, με τους 3 ράβδους, τι ωραία. Οι 3 ράβδοι λοιπόν είναι σαν να περιμένει να βρίσκεσαι εσύ τώρα σε μία φάση και να περιμένεις να έρθει το πλοίο για να φύγετε μαζί για ένα μέλλον, το πλοίο της ζωής. Περιμένεις λοιπόν τα αποτελέσματα αυτών των ευχών που έχεις κάνει. Περιμένεις να έρθει κάποιος να πάρει τις αποφάσεις του, που μας βγάζει εδώ ότι τις παίρνει τώρα. Με τους 3 ράβδους λέει ότι αυτό το άτομο εσύ δεν το ξέρεις, αλλά θα ληφθούν άμεσα αυτές οι αποφάσεις. Και το πρώτο πράγμα που μας λέει είναι ότι θα δείξεις ή επειδή είναι κλονισμένη, είπαμε, η εμπιστοσύνη σου τόσο καιρό, έχει εκκλονιστεί. Τώρα λοιπόν από τα πρώτα πράγματα που θα προσπαθήσει αυτός ο άνθρωπος να κάνετε μία πρόοδο είναι να επεκτείνει το κομμάτι της εμπιστοσύνης μαζί σου. Με τα 5 ξύφη, είναι αυτό που λέμε πάντα, ότι θα έχετε γύρω σας ανθρώπους που δεν θα τους πολύ ευχαριστήσει όλη αυτή η ιστορία. Σκασίλα σου εσένα όμως, γιατί τι να κάνουμε τώρα, ίσως είσαι ένα άτομο το οποίο έχει υψηλή νοημοσύνη και οι άλλοι δεν την παραδέχονται με τίποτα ή δεν θέλουν έναν άνθρωπο που να έχει υψηλή νοημοσύνη δίπλα σε αυτόν τον άνθρωπο. Τώρα ξέρεις, εσύ θα βάλεις τα στοιχεία εδώ, γιατί μάλλον ανακάλυψες πάρα πολλά ή είσαι άτομο που ανακαλύπτει και αυτοί εδώ, όπως βλέπεις 2 γυναίκες ιδιαίτερα, δεν θέλουν και πολύ να ανακαλύπτεις πράγματα. Γενικά θα έχεις πάλι μπροστά σου σύγκρουση με μία γυναίκα που δείχνει να το μετανιώνει, μία άλλη γυναίκα που βλέπεις τώρα, θα σε δει τώρα πολύ ισχυρή, από το παρελθόν καμία σχέση, άρα μπορείς να τις κάνεις κουμάντο. Δες λίγο την ενέργεια, είναι συγκλονιστική η κάρτα. Δες λοιπόν μία που μετανιώνει γιατί βλέπει τη δύναμή σου, η άλλη που λέει «Ωχ Παναγία μου, τώρα με ανακαλύπτει και τι θα γίνει», φοβάται. Άρα έχουν κάνει πράγματα αυτές οι δύο που φοβούνται στην ανακάλυψή τους. Και όπως βλέπεις είναι όλα σε ένα καζάνι που βράζει και επίσης βλέπεις εδώ ότι μπορεί να χρησιμοποίησαν και πράγματα τα οποία δεν θα αρέσουν στον σύντροφό σου. Λοιπόν, με τα 5 ξύφη, αυτά λοιπόν που συνέβαιναν στο παρελθόν μας λέει ότι είχαν συμφέροντα από πίσω, πολλά συμφέροντα κιόλας, τα οποία είχατε εσείς φέρει κάποιες διαφωνίες, σας είχε γεμίσει όλη αυτή η κατάσταση με στρες, είχαν εχθρικότητα αυτές οι τσούπρες εδώ με σένα, και σου κάνανε επιθετικότητα, bullying, ξέρεις τώρα αυτά τα γνωστά, μέχρι και σε εκφοβήσανε κιόλας. Ή εσένα ή το άλλο άτομο. Γενικά είχαν χρησιμοποιήσει πολλά περίεργα πράγματα αυτές οι κυρίες που σε σημείο να φοβόσασταν εσείς. Αυτό λοιπόν τώρα, βλέπεις αυτές τώρα, γι' αυτό και δεν σε θέλουν. Δεν είναι ότι δεν είσαι η κατάλληλη ή ο κατάλληλος. Σε θέλουν γιατί εσύ είπαμε είσαι γατόνι τώρα πια και ξέρεις ότι αυτοί ξέρουν ότι θα ανακαλύψεις πολλά ή τα ανακάλυψες κιόλας. Με το αστέρι, βέβαια το αστέρι σε βγάζει από το σκοτάδι, σε βγάζει στο φως και σε κάνει να ανακαλύψεις ό,τι πρέπει να ανακαλύψεις. Αυτό φοβούνται αυτές, γι' αυτό και φέρνουν κάποια περίεργα, κάνουν κάποιες περίεργες κινήσεις. Εσύ από την άλλη όμως, επειδή όλα αυτά τώρα τα γνωρίζεις, εδώ σε έχω, εδώ σε αυτή την κάρτα, εδώ είναι το μυστικό. Στα 4 ξύφη είναι το μυστικό. Τι κάνεις τώρα εσύ, τι συγχωρείς αυτές.
Κατάλαβες? Ναι, γιατί εσύ είσαι υπεράνω και έχεις ανέβει πνευματικότητα. Και επειδή εσύ κατάλαβες πόσο... α, τώρα δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω μία λέξη, την έχω εδώ. Τέλος πάντων, πόσο ανόητοι είναι αυτοί οι άνθρωποι που καταφτάνουν να ασχολούνται με περίεργα πράγματα για να ελέγχουν κάποιους ανθρώπους. Εσύ έχεις καταλάβει, αυτό έχεις πάθει εσύ. Ανέβηκες πνευματικότητα, το λέω συνέχεια. Έχεις ζητήσει και βοήθεια από το σύμπαν. Γι' αυτό θα μου πεις και αυτοί ζητήσαν βοήθεια. Αυτοί ζητήσαν από το κακό σύμπαν. Εσύ ζήτησες βοήθεια από το καλό σύμπαν. Αυτή είναι η διαφορά. Και τι σου λένε τώρα εσένα τα 4 ξύφη, ξεκουράσου το μυαλό σου. Ξεκούρασε το μυαλό σου. Ηρέμησε. Αυτές εδώ, αυτό που τους τρομάζει είναι να είσαι σε πλήρη ηρεμία. Και αυτές εδώ, αυτό που τους τρομάζει είναι να είσαι ευτυχισμένη ή ευτυχισμένος, καταλαβες. Αυτό λέει εδώ το σύμπαν. Ηρέμησε, μη δίνεις αξία σε τέτοια πρόσωπα. Και έτσι λοιπόν λέει ξεκουράσου, κάνε διαλογισμό, προσευχή, γιόγκα, δεν ξέρω, ό,τι θες εσύ να ασχοληθείς. Γιατί λέει ο χρόνος της μοναξιάς είναι μικρός ακόμα, σε λίγο δεν θα είσαι μόνη ή μόνος. Και αυτό που κάνεις λέει εδώ, αυτό θα προστατεύσεις τον εαυτό σου με την ειρήνη που θα φέρεις μέσα σου. Και κατ' επέκταση σε όλο τον πλανήτη. Τώρα άκου να δεις πώς μεταφορικά πηγαίνει. Όταν λοιπόν είσαι συγκεντρωμένη, είσαι ήρεμος, ήρεμη και αυτοί έχουν τον πανικό, το βλέπεις. Αυτοί έχουν πανικό, έχουν πανικοβληθεί, δεν ξέρουν από ποια μεριά να φύγουν. Δεν ξέρουν από ποια μεριά να φύγουν γιατί είχαν τον κλέφτη, 7 ξύφοι. Γιατί κλέψανε αυτοί, κλέψανε λεφτά. Θα ανακαλύψεις ότι κλέψανε λεφτά. Κλέψανε την αγάπη σας. Κλέψανε, ποιος ξέρει τι κλέψανε. Γιατί εδώ πέρα έγινε προδοσία, εξαπάτηση στο παρελθόν, βεβαίως. Κλοπή στην κυριολεξία με άτιμο τρόπο. Μπορεί να προσπαθήσανε να σας δώσουν ατιμία και εσάς, να ρίξουν αυτή την ατιμία επάνω σας, ότι φταίτε εσείς, και αυτό μπορεί να είχε να κάνει με οικονομικά. Με μία πονηριά και με μία στρατηγική αυτοί οι άνθρωποι προσπαθούσαν να σας καταστρέψουν. Για να φτάσω τώρα και στο δικό σου όμως, το άτομο που σε ενδιαφέρει, όχι το καινούριο της επανασύνδεσης, και αυτό το άτομο λοιπόν είχε μπλεχτεί μέσα στα δίχτυα τους και με τον τρόπο τους τον έκαναν να φύγει σαν τον κλέφτη. Γιατί τα 7 ξύφη, τι είπαμε ότι είναι ο κλέφτης. Μέσα από μία καθοδήγηση που άτομο που είναι μέσα στα πόδια του. Βλέπεις, που τον ακολουθεί ή την ακολουθεί γύρω-γύρω. Και έτσι κατάφεραν να φύγει νύχτα. Και επίσης μπορεί να έκλεψε και αυτό το άτομο κάτι από εσάς. Και τι γίνεται εδώ. Όμως η δικαιοσύνη είναι... είναι δικαιοσύνη, τι να κάνουμε τώρα. Τι είπαμε ότι έχουμε την Πανσέλινο στον κρυό, περίμενε, που είναι η κεντρική κάρτα, που έχει να κάνει με τους εγωισμούς και όλα αυτά και τις κτητικότητες. Και πάμε τελευταία κάρτα, ζυγός, εδώ βλέπεις, δες εδώ πώς θα μαλλιοτραβηχτούν μόνες τους αυτές εδώ. Ο εχθρός, να ξέρεις, θα μαλλιοτραβηχτεί μόνος του και εσύ θα είσαι και θα λες στη μέση και θα λες αχα, θα αρχίσεις να βλέπεις λοιπόν την επιτυχία σου σιγά σιγά, γιατί ήρθε η ώρα να ξέρεις, το επόμενο εξάμηνο πολλοί κόσμος θα δικαιωθεί. Από τι μέρα έχουμε, είπαμε 11 του μηνός. Ναι, εδώ και 3 μέρες και στο επόμενο εξάμηνο πάρα πολλοί κόσμος θα δικαιωθεί σε πράγματα που έχει αδικηθεί, που μπορεί να είναι από τα πάντα, οικογένεια, αδέρφια, ξαδέρφια, παιδιά, τα πάντα, έρωτες, δουλειά. Πολλοί κόσμος θα πάρει μια δικαίωση. Αυτή όμως η δικαίωση έρχεται μέσα από απίστευτη καταστροφή, δηλαδή ξαναλέω εδώ θρηματίστηκαν τα πάντα, έγιναν 1000 κομμάτια και μέσα από τις τάχτες του Σκορπιού είχατε και εσείς αυτοκαταστροφικές τάσεις για ένα χρονικό διάστημα όταν συνέβαιναν αυτά. Μέσα από αυτό λοιπόν, μέσα από την ενέργεια του Σκορπιού, τι είπαμε ο Σκορπιός τι κάνει, πάντα αφήνει. Υπάρχει πάντα μια φλογίτσα που σιγοκαίει και γίνεται μετά ο φοίνικας, ξαναγεννάται.
Έτσι λοιπόν εσύ, είπαμε, με το αστέρι έπρεπε να θεραπεύσεις έναν ολόκληρο κύκλο που δεν συμπεριλάμβανε μόνο εσένα, είχε και εδώ και άτομα της οικογένειας αυτού του ατόμου ή και δική σου ή και φίλη σας, που γύρω σας άμα θα δεις ήταν όλοι κλέφτες ρε φίλε, αν είναι δυνατόν. Τέλος πάντων, η κάρτα της δικαίωσης τώρα όμως τι μας λέει? Μας λέει ότι ο νόμος του σύμπαντος είναι ένας και όποιος πιστεύει ότι δεν θα υπάρχει, η δικαίωση είναι, δικαιώνει, αυτός είναι ο νόμος. Η αλήθεια δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεν αποκαλυφθεί και βγαίνει η νομική αλήθεια, η αληθινή αλήθεια, όχι αυτή η αλήθεια που θέλουν οι άλλοι να πούνε για σένα, έτσι, και θα γίνουν κάποιοι υπόλογοι σε αυτό και θα έχουν συνέπειες, δυστυχώς. Θα υπάρχουν συνέπειες για τους κλέφτες. Εδώ βλέπεις τι κοιτάζει η δικαιοσύνη, τι κοιτάζει, ότι εσύ συγχωρείς τους κλέφτες και οι κλέφτες εδώ θα πρέπει να πληρώσουν. Γιατί δεν πρέπει να το ξανακάνουν, γιατί πρέπει να πάρουν μάθημα όπως πήρες και εσύ, γιατί και εσύ θα είχες κάνει κάποια λάθη στη ζωή σου, δεν μπορεί, ουδής αλάφαστος. Οπότε θα μου πεις γιατί να το πληρώσω εγώ, γιατί είπαμε, γιατί το πληρώνεις εσύ? Γιατί εσύ είπαμε έχεις καλή ψυχή, έχεις μεγαλείο ψυχής, δεν έχεις απλά καλή ψυχή, γιούχου, όχι, έχεις μεγαλείο ψυχής. Με την κάρτα αυτή λοιπόν, ό,τι και να έχει συμβεί στη ζωή σου, ό,τι και να είναι αυτό που έχει συμβεί, φέρνει, δες λίγο γιατί είπαμε και έτσι διαβάζονται οι κάρτες, φέρνει μια απίστευτη σταθερότητα και εδώ βλέπω και δικαίωση έντονη στα επαγγελματικά σου, έντονη δικαίωση στα επαγγελματικά. Και εκεί στα επαγγελματικά βλέπω αλλαγές που θέλεις να κάνεις, πάρα πολλές αλλαγές και ας είχες και κυρίαρχη θέση και αυτό βγαίνει πολύ έντονα και όντως η αλήθεια είναι, παιδιά δεν ξέρετε πόσοι, σας το έχω πει και στο live, δεν ξέρετε πόσοι μου συζητάτε ότι θέλετε να αλλάξετε δουλειά ενώ έχετε πάρει μια υψηλή θέση. Αυτό σας τρόμαξε, δεν το αντέχετε, φοβάστε, σας ήρθε πολύ, δεν πιστεύετε στη δύναμή σας, προσέξτε το λίγο αυτό. Μιλάτε με άλλους που θέλουν να σας βάλουν πισόπλατα μαχαιρώματα, κάτι που συμβαίνει στις δουλειές και θα το ξαναπώ. Είναι όταν έχουμε συναδέρφους που τρίζει η θέση τους γιατί δεν κάνουν δουλειά, σε οποιοδήποτε τομέα, είτε δημόσιο είτε ιδιωτικό, αρχίζουν και κατηγορούν και ρίχνουν λάσπη είτε στην εταιρεία είτε σε κάτι που είστε, ξαναλέω, για να σε φοβήσουν και εσένα, για να φοβηθείς να σηκωθείς να φύγεις, γιατί κάπου θα πούνε κοίταξε το έβαλε αυτό σε αυτή στα πόδια, καταλαβες. Και τι γίνεται τώρα, αυτοί μετά επομίζονται από τη δική σου την φυγή. Προσέξτε το αυτό γιατί σου λέω, είναι πάρα πολύ, μου το έχετε πει. Έχετε καταφέρει να φτάσετε σε μία θέση και θέλετε να φύγετε. Δεν διαφωνώ ότι υπάρχουν κάποιες φοβίες, αλλά θέλω να ανακαλύψετε αυτές οι φοβίες από πού προέρχονται. Αν είναι υπαρκτές, ουσιαστικά υπαρκτές ή είναι φήμες που κάποιος εξυπηρετεί αυτό. Και βρίσκεστε σε μια ταραχή και θέλετε να φύγετε άρον-άρον κιόλας, όχι απλά. Ενώ είχατε κάνει ευχή στο παρελθόν να πάτε εκεί. Και αλλάξανε τα πράγματα, βλέπω ότι αλλάξαν τα πράγματα εδώ στα επαγγελματικά σας και σας έχει δημιουργηθεί ένα άγχος και δεν προλαβαίνετε. Γι' αυτό σου λέει ξεκουράσου εδώ πέρα. Γενικά σε όλα, εδώ το άνοιγμα έχει με πρώτη κάρτα, τους 8 ράδους, έχει να κάνει με πληροφορίες που έρχονται μέσα και σε αγχώνουν. Έρχονται πληροφορίες στη ζωή σου που σε αγχώνουν, είτε αφορά ερωτικά τα παιδιά σου, τη δουλειά σου. Αυτό λίγο, γι' αυτό σου λέει ηρέμησε και μην πάρεις καμία απόφαση πάνω σε σύγχυση. Ειδικά σε όλα, ό,τι ειδικά δεν έχει. Και εδώ ίσως και ένα παιδί σου βρίσκεται σε μια τέτοια κατάσταση και εδώ πρέπει να το συμβουλέψεις, να ηρεμήσει, να περάσει η μπόρα, βασικά να περάσει και ο Απρίλιος. Με ό,τι συνεπάγεται αυτό. Δεν ξέρω τι συνεπάγεται, πρέπει να περάσει και ο Απρίλιος. Είναι δύσκολο, λέω συνέχεια, αυτοί οι πρώτοι 3 που δεν είναι 3 τελικά, είναι 4 οι μήνες,
έφεραν μεγάλη αναστάτωση. Το ζεις. Αυτή την αναστάτωση που έφεραν θα έχει αντίκτυπο στους 6 μήνες μετά. Κατάλαβες, θέλει με προσοχή να κάνεις κινήσεις, γιατί πας να καταφέρεις πάρα πολλά πράγματα, τα 15 άκτινα, και κάποιος θέλει πάλι να σου τα κλέψει αυτά τα 15 άκτινα. Θα μου πεις, η δικαιοσύνη πού είναι? Η δικαιοσύνη είναι να έχεις πάρει από τα μαθήματά σου, να μην πανικοβάλλεσαι. Το μάθημά σου είναι να είσαι ήρεμη και ψύχρεμη, ήρεμος και ψύχρεμος. Αυτό είναι το μάθημά σου. Και να αφήσεις τους εγωισμούς. Και να κάνεις κάτι για σένα χωρίς να στο λένε οι άλλοι. Αυτό είναι το μάθημά σου. Οκ. Σε αυτό το άνοιγμα τουλάχιστον. Και δεν ξέρω και ποιον πιάνει, όπως ξέρεις. Εγώ εύχομαι να σε βοήθησα και εύχομαι να πάνε όλα καλά. Επίσης εύχομαι να δικαιωθούμε όσοι νιώθουμε αδικημένοι και είμαστε αδικημένοι. Και όσοι πάμε για την καινούρια γνωριμία, όσοι πάτε για την καινούρια γνωριμία, έχετε αστέρι δίπλα στην καινούρια γνωριμία, ειδικά αν έχει να κάνει με υδροχό, αν έχει να κάνει με ζυγό, αν έχει να κάνει με κρυό, σκορπιό, γενικά με όλα τα ζώδια πάλι. Εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, πάτησε like, αν δεν έχεις κάνει εγγραφή, κάνε εγγραφή και πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα. Σε αυτό το κανάλι ανεβαίνει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 ένα βίντεο για σένα, και στις δύο περιπτώσεις τι πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις, και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.